Με τα μέτωπα στα εργασιακά που έχει ανοίξει η κυβέρνηση να είναι πολλά, βρίσκοντας απέναντι της τους εργαζόμενους, με τελευταίο το νέο πειθαρχικό δίκαιο, ενώ επίκειται και το νομοσχέδιο για τις 13 ώρες εργασίας, οι συνδικαλιστικοί φορείς ετοιμάζονται για μια δυναμική κινητοποίηση στο πλαίσιο της φετινής Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης. Στο πλαίσιο αυτό, εν ώψη της προετοιμασίας, βρέθηκε στα Γιάννενα το μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής της ΑΔΔ, Δημήτρης Μπράτης. Με τουλάχιστον 3 λεωφορεία θα κινηθούν προς τη Θεσσαλονίκη οι δημόσιοι υπάλληλοι των Ιωαννίνων προκειμένου να συμμετάσχουν στο συλλαλητήριο που θα πραγματοποιηθεί το Σάββατο στο Λευκό Πύργο με αφορμή τα εγγένεια της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης και την ομιλία του Πρωθυπουργού. Η ανταπόκριση στο κάλεσμα της ΑΔΔ ήταν μαζική, σύμφωνα με τον πρόεδρο του Νομαρχιακού Τμήματος Ιωαννίνων της ΑΔΔ, Χρήστο Γρίβα, ο οποίος, έχοντας στο πλευρό του τον αντιπρόεδρο του Νομαρχιακού Τμήματος Στέφανο Σύντο, αλλά και τον γραμματέα του Συλλόγου Εργαζομένων του Νοσοκομείου Χατζικώστα, Λευτέρη Διαμάντη, υποδέχθηκαν στην πόλη το μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής της ΑΔΔ, Δημήτρη Μπράτη. Το διακύβευμα των φετινών κινητοποιήσεων για τους δημοσίους υπαλλήλους είναι η επαναφορά 13ου και 14ου μισθού, κάτι στο οποίο έδωσε ιδιαίτερη έμφαση και ο κ. Μπράτης, σημειώνοντας την ανάγκη να ασκηθεί όσο το δυνατόν μεγαλύτερη πίεση. Παράλληλα, στο κάδρο μπαίνει και η 13ωρη εργασία που έχει ξεσηκώσει θύελλα αντιδράσεων, με τους εργαζόμενους να ετοιμάζονται για απεργιακές κινητοποιήσεις. Οι συνάδελφοι ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα του Νομαρχιακού Τμήματος της ΑΔΔ και έτσι με χαρά ανακοινώνω ότι τουλάχιστον 3 λεωφορεία με εργαζόμενους συναδέλφους στο δημόσιο θα συμμετέχουμε στο συλλαλητήριο, το οποίο θα γίνει στη ΔΕΘ. Ταυτόχρονα, με αφορμή τη σημερινή μας παρουσία εδώ, θέλω να ευχηθώ στους συναδέλφους εκπαιδευτικούς καλή σχολική χρονιά, επίσης στους γονείς και στους μαθητές, και γιατί τα μεγάλα προβλήματα της εκπαίδευσης είναι εδώ και θα συνεχίσουμε τον αγώνα για τη διεκδίκησή τους. Εκτιμούμε ότι το φετινό συλλαλητήριο στη ΔΕΘ θα έχει πάρα πολύ κόσμο, γιατί μπαίνουμε στην 7η μάλλον χρονιά διακυβέρνησης της χώρας από τη Νέα Δημοκρατία και ο Πρωθυπουργός και όλη η κυβέρνηση έχουν στοχοποιήσει τους εργαζόμενους στο δημόσιο με διάφορους τρόπους. Ξεκίνησαν τη φετινή χρονιά με το ζήτημα της μονιμότητας των δημοσίων υπαλλήλων. Πέρασαν ένα πειθαρχικό μέσα στο καλοκαίρι, το οποίο πραγματικά καταργεί δημοκρατικούς θεσμούς χρόνων, όπως τους εκπροσώπους των εργαζομένων και τους δικαστές, και βέβαιως εξακολουθεί πραγματικά να τους έχει στο στόχαστρο σε ό,τι αφορά στους άθλιους μισθούς με τους οποίους τους ανταμείβει. Φέτος το συλλαλητήριο στη ΔΕΘ θα είναι κάτι διαφορετικό από τις προηγούμενες χρονιές. Φέτος το φτάνει πια δεν είναι ένα απλό σύνθημα, αλλά είναι ένα βίωμα των εργαζομένων. Φέτος στη ΔΕΘ θα διεκδικήσουμε το 13ο και 14ο μισθό, ανεξάρτητα από το τι θα ανακοινώσει ο κ. Μητσοτάκης, ανεξάρτητα από το τι θα πει το Συμβούλιο της Επικρατείας. Ένα αίτημα το οποίο το στηρίζει όλη η κοινωνία, στο οποίο δεν υπάρχει κανένας λόγος να μην ικανοποιηθεί, παρά μόνο η άρνηση της κυβέρνησης, η οποία επικαλείται δήθεν δημοσιονομικούς λόγους, ανεβάζοντας το κόστος από 1,5 μέχρι 8 δις, δεν πρόκειται να μας εμποδίσει όλο αυτό από τη διεκδίκησή του. Να σας πω βέβαια ότι τη χρονιά του 2025 είχαμε αυξημένα έσοδα στον κρατικό προϋπολογισμό από τους άμεσους φόρους κατά 1,2 δισεκατομμύρια, σύμφωνα με δημοσίευμα της Καθημερινής. Και σύμφωνα με το ίδιο δημοσίευμα, αυτό το 1,2 δις το πλήρωσαν οι εργαζόμενοι, οι υπάλληλοι δηλαδή του δημόσιου και του ιδιωτικού τομέα. Είναι ντροπή η κυβέρνηση να λέει ότι δεν έχει 550 εκατομμύρια για να δώσει για το 13ο μισθό. Ένα λοιπόν αίτημα της φετινής ΔΕΘ είναι η επαναφορά του 13ου και του 14ου μισθού. Ταυτόχρονα όμως υπάρχουν ζητήματα που αφορούν στον κόσμο της εργασίας ευρύτερα, όπως είναι το νέο νομοθέτημα που επεξεργάζεται η κυρία Κεραμέως για τον ιδιωτικό πρώτο τομέα, με το γνωστό 13ωρο. Δηλαδή ένας εργαζόμενος θα ξυπνάει στις 7 το πρωί και θα γυρίσει στο σπίτι του στις 10 το βράδυ. Θα δουλεύει από τις 8 το πρωί στις 9 το βράδυ. Αλήθεια, από αυτούς που σκαρφίζονται αυτά τα νομοθετήματα, έχει δουλέψει κανείς 13 ώρες συνεχόμενες να δει τι σημαίνει 15 με το να πάει στο σπίτι του? Πάνω σε αυτό το ζήτημα, μαζί με τους συναδέλφους του ιδιωτικού τομέα, θα υπάρξει απεργιακή κινητοποίηση για αυτό το νομοθέτημα έκτρωμα που πάνε να περάσουν. Ταυτόχρονα, ένα κορυφαίο ζήτημα για εμάς είναι η προσλήψη στο δημόσιο. Το είδαμε με τον πιο τραγικό τρόπο. Με τη γυναίκα που έχασε τη ζωή της στην Αίγινα. Αν υπήρχαν τα άτομα που προβλέπει ο κανονισμός λειτουργίας των κέντρων υγείας, δεν θα χανόταν ίσως, πολύ πιθανόν, μια ζωή, αν υπήρχαν οι οδηγοί
του ασθενοφόρου για να τη μεταφέρουν. Οι ελλείψεις στην υγεία, και σύμφωνα με στοιχεία της ΠΟΕΔΗΝ σήμερα, λείπουν 3.000 γιατροί, λείπουν 500 γιατροί από τα κέντρα υγείας, λείπουν 20.000 νοσηλευτές. Σε όλο το δημόσιο λείπει το 40% του προσωπικού. Πάνω σε αυτό ο Πρωθυπουργός και ο κύριος Γεωργιάδης, που είναι λαλίστατος, δεν λένε τίποτε. Μόνο περιφέρεται από νοσοκομείο σε νοσοκομείο και όταν αποδοκιμάζεται νομίζει ότι οι άνθρωποι δεν ξέρουν τι λένε. Το νέο εργασιακό νομοσχέδιο αναμένεται να βρεθεί μεταξύ άλλων στο επίκεντρο της σύσκεψης που θα πραγματοποιήσουν τον ερχόμενο Οκτώβριο στα Γιάννενα το Γενικό Συμβούλιο της ΑΔΔ και οι πρόεδροι των νομαρχιακών τμήματων ολόκληρης της χώρας, προκειμένου να σχεδιαστούν τα επόμενα βήματα. Εδώ στα Γιάννενα στις 5 και 6 του Οκτώβρη θα είναι η επόμενη συνεδρίαση διευρυμένη του Γενικού Συμβουλίου της ΑΔΔ, αλλά και όλων των Προέδρων των νομαρχιακών τμήματων όλης της χώρας, όπου θα αποφασίσουμε για την παραπέρα απεργιακή κινητοποίηση με βάση και το νομοθέτημα της Κεραμέως, αλλά και τα ζητήματα που ανέφερα πριν, που αφορούν στις οικονομικές διεκδικήσεις. Σε ρυθμούς λοιπόν διεθνούς έκθεσης Θεσσαλονίκης κινείται η χώρα, με τα επιτελεία των κομμάτων αρχής γενομένης από την κυβέρνηση και βέβαια και τα κόμματα της αντιπολίτευσης να προετοιμάζονται για τις ομιλίες των πρωθυπουργού και πολιτικών αρχηγών και βέβαια διασταυρώνοντας παράλληλα και τα ξύφη τους, γιατί σίγουρα και η διεθνής έκθεση Θεσσαλονίκης θα αποτελέσει και σημείο, αν θέλετε, πολιτικής αντιπαράθεσης. Την ίδια ώρα βέβαια οι εργαζόμενοι δημόσιου και ιδιωτικού τομέα προετοιμάζονται όπως κάθε χρόνο για δυναμικές κινητοποιήσεις την ημέρα των εγγενείων της Διεθνούς Έκθεσης. Και θα μείνουμε λοιπόν στο θέμα για να συνομιλήσουμε με τον κύριο Δημήτρη Μπράτη, μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής της ΑΔΔ. Κύριε Μπράτη, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Σταύρου, και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ και για το ρεπορτάζ που δείξατε και για τον χρόνο που μας δίνετε τώρα για να εκθέσουμε τις απόψεις μας. Νομίζω ότι είναι μιας πρώτης τάξης ευκαιρία. Βέβαια, τα λέμε και με τους τοπικούς της ΑΔΔ, του νομαρχιακού τμήματος της ΑΔΔ. Γιατί σίγουρα, κύριε Μπράτη, τα μέτωπα τα οποία έχετε με την κυβέρνηση ως δημόσιοι υπάλληλοι που είναι ανοιχτά είναι πάρα πολλά. Αφενός έχουμε και διεκδικήσεις χρόνων που δεν έχουν ικανοποιηθεί ως αιτήματα των δημοσίων υπαλλήλων, που σχετίζεται με τα μισθολογικά, αν θέλετε, με θεσμικά ζητήματα, με το μείζον πρόβλημα των ελλείψεων που αντιμετωπίζει το σύνολο του δημόσιου τομέα, αν θέλετε, σε επίπεδο προσωπικού. Και από την άλλη, βέβαια, ανακύπτουν με βάση και την κυβερνητική πολιτική και νέα πράγματα, νομοσχέδια, άλλα που ψηφίστηκαν όπως είναι το πειθαρχικό δίκαιο, άλλα που επίκειται όπως είναι 13 ώρες εργασίας, που σας έχουν πάντα σε μία εγρήγορση. Να ξεκινήσουμε λοιπόν για να τα δούμε ένα-ένα. Να ξεκινήσουμε με την επικείμενη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης που γίνεται. Να σας πω καταρχάς ότι στην κεφαλή της πορείας φέτος δεν θα έχουμε το γνωστό πανό. Τι θα έχετε? Θα έχουμε ένα τεράστιο καλάθι που, καθώς θα καταλήγει η πορεία στη ΔΕΘ, θα πάμε να εισπράξουμε αυτά που ο Πρωθυπουργός μάλλον είναι αντιστρόφως ανάλογο, κύριε Μπράτη, με αυτά που περιμένετε. Θα εξαγγείλει για τον κόσμο της εργασίας και πραγματικά ανεβαίνουν, διαβάζω και εγώ τις δηλώσεις των Υπουργών, του ίδιου του Πρωθυπουργού, τις διαρροές στον τύπο. Μιλούν για μέσο μισθό το 2027 1.500 ευρώ. Τη στιγμή που αμείβουν τους εκπαιδευτικούς που διορίστηκαν πρόσφατα και θα πάνε στα νησιά με 800 ευρώ καθαρά το μήνα, που καλούνται να πληρώσουν 500 ευρώ ενίκιο, τους τραυματιοφορείς με 680 ευρώ, τους νοσηλευτές με 750 ευρώ, τους γιατρούς, τους νεοδιόριστους με 1.200 ευρώ. Μιλούμε για άθλιους μισθούς, δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Και από την άλλη μεριά έχουμε έναν οριμαγδό δηλώσεων, θα έλεγα, ότι τάχα δεν υπάρχουν χρήματα για να ανέβουν οι μισθοί, για να μπορούν οι άνθρωποι να επιβιώνουν καλύτερα. Την ίδια στιγμή διαβάζουμε στον τύπο, σύμφωνα με τα στοιχεία του Υπουργείου Οικονομικών, οι άμεσοι φόροι από πέρυσι μέχρι φέτος αυξήθηκαν από 14,3 δισεκατομμύρια σε 15,5 δισεκατομμύρια του 2025, οι άμεσοι φόροι, και αυτή η αύξηση του 1,2 δις ευρώ οφείλεται στην αύξηση της φορολογίας που πλήρωσαν οι εργαζόμενοι στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα λόγω μη τιμαριθμοποίησης της φορολογικής κλίμακας και λόγω μη αύξησης του αφορολόγητου ποσού. Ταυτόχρονα, σε ένα κεντρικό μας ζήτημα, το οποίο το στηρίζει όλη η κοινωνία, στην επαναφορά του 13ου και 14ου μισθού, κάτι για το οποίο το ξεκινήσαμε ως διεκδίκηση
την περσινή χρονιά μαζί με την Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων και αποτελεί σήμερα πεδίο αντιπαράθεσης σε κορυφαίο πολιτικό επίπεδο μεταξύ κυβέρνησης και αντιπολίτευσης, θα έλεγα ότι και εκεί υπάρχει μια ψευδολογία. Ανεβάζουν το κόστος από 1,5 δις μέχρι 8 δις, ενώ μόνο για το 13ο μισθό το κόστος είναι 550 εκατομμύρια και το σύνολο είναι περίπου 1 δισεκατομμύριο 100 εκατομμύρια. Δηλαδή η εισφορά, αυτό που εισέπραξε το κράτος παραπάνω από την άμεση φορολογία, φτάνει για να καλύψει και 13ο και 14ο μισθό. Και πάνω σε αυτό η κυβέρνηση λέει ψέματα. Και λέει ότι στους εργαζόμενους και του δημόσιου και του ιδιωτικού τομέα, ότι από την 1η Τετάρτου του 2026 θα πάρουν 35 έως 40 ευρώ αύξηση στον κατώτατο μισθό, περίπου 25 ευρώ καθαρά. Με μια χώρα η οποία μαστίζεται από την ακρίβεια, οι τιμές στα σούπερ μάρκετ και ούτω καθεξής. Και ταυτόχρονα δεν φτάνει μόνο αυτό. Έρχεται ένα νομοθέτημα στον ιδιωτικό τομέα, καταρχάς, που εισάγει το 13ωρο. Μετά το 13ωρο που είχαμε, που θεσμοθέτησε ο Γεωργιάδης με τον νόμο 50-53 σε 2 εργοδότες, τώρα έρχονται οι 13 ώρες εργασίας σε έναν εργοδότη. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Ότι ένας εργαζόμενος θα πιάνει δουλειά στις 8 το πρωί και τελειώνει στις 9 το βράδυ. Αν βάλουμε και το χρόνο που χρειάζεται να πάει και να γυρίσει στο σπίτι του, περίπου 15 ώρες εργασίας. Συνολικά θα του μένουν 9 ώρες για να κοιμηθεί, για προσωπικό του χρόνο, για να δει την οικογένειά του. Μιλούμε για το δημογραφικό, μιλούμε για ένα σωρό ζητήματα. 139 χρόνια μετά την εξέγερση στο Σικάγο, για 8ωρο, σήμερα θα σπίζεται το 13ωρο. Ζούμε δηλαδή σε μια κατάσταση όπου και στο δημόσιο, λόγω των τεράστιων ελλείψεων που υπάρχουν στην υγεία, στην παιδεία, στα υπουργεία, οριζόντια, λείπει το 35 μέχρι και 50% του προσωπικού και όλα αυτά συνθέτουν μια ζωφερή κατάσταση στην οποία όχι μόνο αντιδρούμε, αλλά πιστεύουμε ότι η φετινή ΔΕΘ θα είναι η απαρχή των κινητοποιήσεων της φετινής χρονιάς που θα έχουν πολύ μεγαλύτερη ένταση από τις προηγούμενες χρονιές. Σίγουρα αναφέρατε μία σειρά από ζητήματα, κύριε Μπράτη, και πραγματικά είναι οξύμορο από τη μία, αν θέλετε, η κυβέρνηση σε επίπεδο οικονομίας της χώρας να παρουσιάζει μία αναπτυξιακή πορεία, αν θέλετε, και οικονομικά μεγέθη που δείχνουν ότι όλα βαίνουν καλώς. Αυτό βέβαια δεν αποτυπώνεται στα οικονομικά των νοικοκυριών και στην τσέπες όλων μας. Και από την άλλη, βέβαια, κάθε φορά που τίθεται ένα θέμα περί αυξήσεων, επικαλείται και λέει ότι πάμε τόσο όσο και δίνουμε τόσο όσο για να μην έχουμε και δημοσιονομικό εκτροχιασμό. Αυτά έρχονται λίγο σε μία αντίφαση, αν θέλετε, και είναι οξύμορο. Είναι η επιβεβαίωση ενός παλιού ρητού που είχε πει κάποιος μεγάλος πολιτικός, ότι οι αριθμοί ευημερούν, οι δε άνθρωποι παίνονται. Αναβαθμιζόμαστε, υποτίθεται, μας αναβαθμίζουν οι διεθνείς οίκοι στην οικονομία. Τα δάνειά μας τα πληρώνουμε όλοι με αυξημένα επιτόκια εδώ και 2-3 χρόνια λόγω της αύξησης του επιτοκίου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Ο κόσμος πληρώνει πάνω στις 2 με 3 δόσεις το χρόνο παραπάνω. Οι τιμές στα σούπερ μάρκετ είναι απλησίαστες. Μια οικογένεια δηλαδή, φανταστείτε το πληθωρισμός τον Ιούλιο ήταν 3,7%, δηλαδή διπλάσιο σχεδόν από το μέσο όρο της Ευρωζώνης. Το 3,7% στα 1.000 ευρώ σημαίνει 37 ευρώ επιπλέον πλήρωσε ένας μισθωτός για να πάρει τα ίδια προϊόντα που έπαιρνε το προηγούμενο διάστημα. Και αν βάλουμε και τα ενίκια που έχουν φτάσει στα ύψη, πολλές φορές ροκανίζουν το μισό έως 60% του εισοδήματος. Και απ' την άλλη έχουμε μια κυβέρνηση η οποία λέει δεν μπορώ, δεν κάνω. Όχι, δεν είναι αυτό. Είναι συνειδητή πολιτική της επιλογή, ιδιαίτερα για το δημόσιο τομέα, όπου 7 χρόνια μετά την έξοδο από τα μνημόνια, η μόνη αύξηση που έχει δοθεί είναι περίπου 40 ευρώ πέρυσι και 20 ευρώ φέτος και άλλα 20 με 25 ευρώ που λέει του χρόνου. Καμία από τις μνημονιακές ρυθμίσεις, αν θέλετε, και τα μνημονιακά μέτρα, τις περικοπές, δεν έχει πάρθει πίσω. Όταν στη γειτονική μας Κύπρο έχουν καταργηθεί όλες οι μνημονιακές περικοπές, όταν στην Πορτογαλία σημαίνει το ίδιο που παίρνουν 13ο και 14ο μισθό και στην Κύπρο παίρνουν 13ο μισθό, δεν είναι αλήθεια αυτό που λέει η κυβέρνηση ότι δεν υπάρχει αυτό στην υπόλοιπη Ευρώπη. Και ταυτόχρονα δημιουργεί και ένα ασφικτικό πλαίσιο λειτουργίας των δημόσιων λειτουργών, μία με την αναγγελία από τον Πρωθυπουργό για συνταγματική αναθεώρηση περί κατάργησης της μονιμότητας, και αυτό το βαθμίζει η μεταρρύθμιση, ενώ είναι τεράστια οπισθοδρόμηση, μία με το νέο πειθαρχικό δίκαιο που καταργείται το κράτος δικαίου της ουσίας με την έννοια το τεκμήριο της αθωότητας, καταργούνται οι δικαστές ή εκπρόσωποι των εργαζομένων από τα πειθαρχικά συμβούλια, καταργείται το δευτεροβάθμιο πειθαρχικό συμβούλιο και όλα πάνε σε μία λογική που λέει ότι ο δημόσιος λειτουργός δεν είναι συνεργάτης, αλλά είναι ένας στον οποίο
θα πρέπει να επικρέμαται η δαμόκλειο σπάθη της απόλυσης ή του πειθαρχικού για να κάνει τη δουλειά του. Έτσι όμως δεν πάει μπροστά τίποτα. Βέβαια, πριν έρθει αυτό το πειθαρχικό δίκαιο, αν θέλετε, και πριν ανοίξει οποιαδήποτε συζήτηση περί συνταγματικής αναθεώρησης και ενδεχόμενη άρση της μονιμότητας, είχαν εργαλειοποιηθεί κάποιες διαδικασίες, όπως είναι η αξιολόγηση των εκπαιδευτικών, κύριε Μπράτη, για να μπούμε και σε μια τέτοια συζήτηση και διαδικασία, με παραπομπή συναδέλφων εκπαιδευτικών στα πειθαρχικά. Δηλαδή, είχε ανοίξει ήδη ο δρόμος για αυτή την διαδικασία. Το έχω πει και παλιότερα, επειδή διετέλεσα και στη Διδασκαλική Ομοσπονδία για αρκετά χρόνια πρόεδρος, ότι στα ζητήματα της παιδείας, όποιος αναλαμβάνει υπουργός, χρειάζεται να έχει πάρα πολύ μεγάλο στομάχι και πάρα πολύ μεγάλη δυνατότητα διαλόγου. Δηλαδή, δεν μπορεί σε ένα κλίμα τέτοιο αντιπαράθεσης να παραχθεί το επιδιωκόμενο εκπαιδευτικό έργο. Προφανώς, κανένας λογικός άνθρωπος δεν μπορεί να διαφωνήσει με μια διαδικασία αξιολόγησης. Αρκεί να είναι ξεκάθαροι οι στόχοι, το προϊόν της, ποιοι θα αξιολογούν και οι δικλείδες ασφαλείας που υπάρχουν. Σήμερα στη δημόσια διοίκηση, το 80% των προϊσταμένων των διευθυντών πλην εκπαίδευσης και των γενικών διευθυντών είναι διορισμένοι από την κυβέρνηση. Δηλαδή, οι υπάλληλοι τους οποίους θα αξιολογήσουν, σε πολλές περιπτώσεις έχουν πολύ περισσότερα προσόντα από τους αξιολογητές. Το ζήτημα της αξιολόγησης δεν είναι ξεκομμένο. Είναι ολιστικό. Η ΑΔΔ από το 2018 έχει ταχθεί υπέρ και έχει θέσει 3 συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Δηλαδή, πάμε σε ένα νοσοκομείο σήμερα, όπου μια νοσηλεύτρια παλεύει με 40 ασθενείς το βράδυ να τους δώσει τα φάρμακα. Το πρώτο είναι το ζήτημα να την αξιολογήσουμε αν κάνει σωστά τη δουλειά της. Προφανώς θα το δούμε αν κάνει σωστά τη δουλειά της, γιατί με ασθενής είναι. Ναι. Αλλά το πρώτο δεν είναι τα εργαλεία να και προσλάβουμε προσωπικό. μία ακόμη νοσηλεύτρια. Γι' αυτό λέω ότι δεν είναι ξεκομμένο το ένα από το άλλο. Είναι ποιοι την κάνουν, με ποια στοχοθεσία, αξιολογούνται οι δομές, η πολιτική που ασκείται κάθε φορά, τα μέσα που έχει κάθε φορά ο υπάλληλος, ή απλά θέλουμε την αξιολόγηση ως ένα εργαλείο, απλά να χειραγωγούμε κάθε φορά τους δημόσιους λειτουργούς. Σαφώς υπέρ της αξιολόγησης, με δικλείδες ασφαλείας, με αξιοκρατικά επιλεγμένα στελέχη, με όχι βέβαια πειθαρχικά και διαδικασίες τέτοιες με επιβολή, αλλά με έναν σοβαρό διάλογο. Ξέρετε, κυρία Σταύρου, επειδή μετέχουμε ως ΑΔΔ και στα ευρωπαϊκά συνδικάτα, με τις εκάστοτε κυβερνήσεις, στη συντριπτική πλειοψηφία των χωρών της Ευρωζώνης, υπάρχει θεσμοθετημένος ο κοινωνικός διάλογος και η συλλογική διαπραγμάτευση. Αυτά τα ζητήματα δεν λύνονται με μια συνάντηση με έναν υπουργό που κάνουμε κάθε φορά, αλλά υπάρχουν διαδικασίες όπου είναι θεσμοθετημένος ο κοινωνικός διάλογος, όπου οι φορείς καταθέτουν τις απόψεις τους και βεβαίως δεν συγκυβερνούμε, αλλά προφανώς πρέπει να ακούγεται η άποψή μας. Εδώ δεν υπάρχει τίποτε τέτοιο. Η κυβέρνηση αρνείται την επαναφορά των συλλογικών διαπραγματεύσεων και στον ιδιωτικό τομέα. Δηλαδή, ο εργαζόμενος στα συνδικάτα δεν μπορούν να διαπραγματευτούν την αξία της εργασίας τους. Σήμερα λέει δηλαδή ότι για το 13ωρο δεν χρειάζεται η συνένεση του εργαζόμενου, αλλά θα πρέπει ο εργαζόμενος, αν αρνηθεί, να αποδείξει με επιχειρήματα γιατί αρνείται. Είναι αυτό συνένεση, είναι διάλογος, είναι διαπραγμάτευση. Όταν από μια μεριά έχεις τον εργοδότη και από την άλλη μεριά έχεις τον εργαζόμενο, είναι σαν να λες ότι ένας λύκος και ένα πρόβατο θα αποφασίσουν από κοινού τι θα φάνε το βράδυ. Ποιος προστατεύει τον εργαζόμενο? Η συλλογική διαπραγμάτευση που γίνεται μέσα από το συνδικάτο. Υπάρχει ανάγκη για περισσότερη εργασία, το συνδικάτο θα πει μαζί με τον εργοδότη. Στο πλαίσιο προφανώς να είναι και υγιείς οι επιχειρήσεις και από αυτό το επιχειρηματικό κέρδος να εισπράττει και κάτι ο εργαζόμενος. Δεν μπορεί να γίνεται λάστιχο 13 ώρες, να μην ξέρει πότε θα πάρει την άδειά του, να μην ξέρει πότε θα είναι το ρεπό του, να μην μπορεί ένα Σαββατοκύριακο να έχει αργία, να πάει τα παιδιά του και αυτός μια εκδρομή όταν δεν θα έχουν σχολείο. Άρα λοιπόν όλο αυτό το πλέγμα των εργασιακών σχέσεων, των μισθών, των συντάξεων πρέπει να αποτελέσουν και στη χώρα μας αντικείμενο συλλογικών διαπραγματεύσεων. Είναι ένα ζήτημα που το έχουμε στην κορυφή των διεκδικήσεών μας, τόσο εμείς όσο και οι εργαζόμενοι στον ιδιωτικό τομέα, και παλεύουμε για να επανέλθουμε. Κύριε Μπράτη, επειδή σίγουρα τα προβλήματα, αν θέλετε, στον δημόσιο τομέα και σε δημόσιους οργανισμούς, είτε αυτά έχουν να κάνουν με την υγεία, είτε έχουν να κάνουν με την παιδεία και όχι μόνο, κρίσιμες υπηρεσίες δημόσιες, οι οποίες είναι αποψηλωμένες από προσωπικό, αυτό οδηγούν αυτόματα, αν θέλετε, σε μία ενδεχομένως και αγανάκτηση από πλευράς των πολιτών, οι οποίοι θέλουν να εξυπηρετηθούν. Θεωρείτε ότι είναι μεθοδευμένο όλο αυτό από πλευράς των εκάστοτε κυβερνήσεων διαχρονικά, γιατί δεν είναι ένα πρόβλημα που παρατηρείται σήμερα, αλλά διαχρονικά δημιουργώντας αυτόματα και τον κοινωνικό αυτοματισμό. Δηλαδή, για να
μπούμε σε μια άλλη λογική τα επόμενα χρόνια? Ακούστε, η υποβάθμιση των υπηρεσιών προς τους πολίτες προφανώς οδηγεί σε αυτό που λέμε πολλές φορές κρυφή ιδιωτικοποίηση. Δηλαδή, διάβαζα τα στοιχεία πρόσφατα ότι στα ιδιωτικά νηπιαγωγεία αυξήθηκε από το 2019 στο 2023 κατά 50% αυξήθηκαν οι μαθητές που εγγράφονται. Ξένα φαντς αγοράζουν μεγάλα ιδιωτικά σχολεία. Όταν υποβαθμίζονται οι υπηρεσίες υγείας και βλέπουμε τα τελευταία χρόνια δίπλα στα νοσοκομεία να ανοίγουν ιδιωτικές κλινικές, διαγνωστικά κέντρα, τα πάντα. Όταν ο άλλος δεν μπορεί να βρει στο δημόσιο νοσοκομείο, γιατί καθυστερεί πάρα πολύ, γιατί δεν υπάρχουν γιατροί, δεν προσλαμβάνονται γιατροί, γιατί η μισθή είναι εξαιρετικά χαμηλή, τότε για την υγεία του ή για το παιδί του προσφεύγει στον ιδιωτικό τομέα. Είναι, αν θέλετε, μια συνειδητή, θεωρώ, πολιτική επιλογή, η οποία έχει ως στόχο να υπάρχουν αυτές οι υπηρεσίες του λεγόμενου κοινωνικού κράτους παλιότερα, σε επίπεδο, αν θέλετε, πρωτόγωνο πολλές φορές, να υπάρχουν αυτές οι υπηρεσίες για τους φτωχούς, για αυτούς που δεν θα μπορούν να πάνε διαφορετικά. Και ταυτόχρονα κρυφά, υπόγεια και χωρίς να το καταλαβαίνουμε, υποδόρια, όλα αυτά οδηγούν στη ιδιωτικοποίηση, όπου τελικά εκεί όποιος έχει χρήματα σπουδάζει. Το είδαμε πρόσφατα και με την νομική που θα ανοίξουν τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, ενώ ταυτόχρονα στην Πάτρα είχε αρνηθεί τότε η Υπουργός Παιδείας να ανοίξει νομική σχολή. Όλα αυτά οδηγούν σε κρυφές ιδιωτικοποίησεις, τις οποίες ο κόσμος της εργασίας, οι πιο ευάλωτοι άνθρωποι, δεν θα έχουν να τις πληρώσουν. Και έτσι οδηγούμαστε σε μια περισσότερο ταξική κοινωνία, όπου οι έχοντες θα μπορούν να περνάνε καλά, οι δε μη έχοντες δεν θα μπορούν να έχουν υπηρεσίες ποιότητας. Είναι προφανώς, κυρία Σταύρο, μια συνειδητή πολιτική επιλογή, και γι' αυτό λέμε πολλές φορές ότι όταν αγωνιζόμαστε για τη δημόσια παιδεία, για τη δημόσια υγεία, πρόσφατα το περιστατικό στην Αίγινα, οι πολίτες πρέπει να συνειδητοποιήσουν ότι ούτε η δημόσια παιδεία είναι υπόθεση των εκπαιδευτικών, ούτε η δημόσια υγεία των γιατρών ή των νοσηλευτών. Είναι υπόθεση όλου του λαού τελικά. Δηλαδή, αν δεν στηρίξουμε τις κινητοποιήσεις αυτές που έχουν στόχο την παροχή καλύτερων υπηρεσιών υγείας, καλύτερων υπηρεσιών παιδείας, σιγά σιγά θα υποβαθμίζονται και στο τέλος δεν θα υπάρχει τίποτα. Υπάρχουν χώρες, παραδείγματος χάρη η Ισπανία, όπου στη δημόσια εκπαίδευση δυστυχώς πηγαίνουν μόνο οι πιο φτωχοί. Όλοι οι άλλοι, η μεσαία τάξη, οι λεγόμενοι, πηγαίνουν τα παιδιά τους στα ιδιωτικά σχολεία. Δεν θέλουμε κάτι τέτοιο για τη χώρα μας, γι' αυτό και αγωνιζόμαστε να μην περάσουν τέτοιες ρυθμίσεις. Πώς μπορείτε να φέρετε όμως, κύριε Μπράτη, έτσι, για να μπούμε και σε μια άλλη συζήτηση, γιατί είπατε κι εσείς ότι είναι υπόθεση της κοινωνίας, είτε τα θέματα της υγείας, είτε τα θέματα της παιδείας, τους οποίους θέλετε να έχετε δίπλα σας, τις κινητοποιήσεις ακριβώς για να φανεί και το μέγεθος, αν θέλετε, του αιτήματος από πλευράς του συνόλου της κοινωνίας. Πώς μπορείτε ως συνδικαλιστικό κίνημα να το πετύχετε αυτό? Μήπως θα πρέπει τελικά και εσείς ως συνδικαλιστικοί φορείς να αναθεωρήσετε κάποια πράγματα και να προσεγγίσετε με διαφορετικό τρόπο την κοινωνία, ώστε να την έχετε δίπλα σας? Το είδαμε. Βέβαια, σαφώς η υπόθεση των τεμπών ήταν κάτι πολύ διαφορετικό. Είδαμε όμως ότι αυτή η τραγωδία τελικά έβγαλε στον κόσμο, στον δρόμο κόσμο, πέρα από πολιτικά κόμματα, πολιτικές θέσεις, πολιτικές απόψεις, έβγαλε το σύνολο της ελληνικής κοινωνίας με ένα συγκεκριμένο αίτημα. Σε αυτά, στα ζητήματα της καθημερινότητας που μας απασχολούν όλους, πώς θα μπορέσετε τελικά ως συνδικαλιστικό κίνημα να φέρετε την κοινωνία δίπλα σας? Κοιτάξτε. Και τους ίδιους τους συναδέρφους σας, κύριε Μπράτη, γιατί η αλήθεια είναι ότι έχει μια φθήνουσα πορεία η συμμετοχή στις κινητοποιήσεις. Ισχύουν όλα αυτά που λέτε. Θα έλεγα ότι σε επίπεδο κοινωνίας, δυστυχώς, πάρα πολλές φορές η κοινωνία στέργει σε αυτό που λέμε κοινωνικό αυτοματισμό, τον οποίο χειρίζεται πάρα πολύ καλά η κυβέρνηση. Είναι αυτό που λέμε, πέταξε μια καραμέλα, ξέρω εγώ, για την μονιμότητα και το λέει ότι αυτό είναι μεταρρύθμιση. Ενώ η μονιμότητα έγινε ακριβώς για να προστατεύει το δημόσιο λειτουργός από τις παρεμβάσεις της πολιτικές του 1911. Και μάλιστα τότε ο ίδιος ο Ελευθέριος Βενιζέλος το πρότεινε και το ψήφισαν όλα τα τότε υπάρχοντα κόμματα στη Βουλή. Κάθε φορά λοιπόν λειτουργεί αυτό που λέμε κοινωνικός αυτοματισμός. Από την άλλη μεριά, βέβαια, είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι τα αιτήματά μας κάθε φορά αυτά που διατυπώνουμε πρέπει να είναι και σαφή και να έχουν την απαιτούμενη κοινωνική στήριξη. Κυρία Σταύρου, αυτό φέτος το πετύχαμε στο ζήτημα του 13ου και 14ου μισθού. Σε αυτό εισπράξαμε τη στήριξη όλων των κοινωνικών φορέων. Μα ήταν δήμοι, μα ήταν φορείς, μα επιμελητήρια. Οι πάντες στηρίζουν σήμερα αυτό το αίτημα. Γι' αυτό και η κυβέρνηση αισθάνθηκε πίεση
Αποτελεί το ζήτημα αυτό αντικείμενο πολιτικής αντιπαράθεσης, γι' αυτό και λέμε θα το διεκδικήσουμε μέχρι τέλος. Δηλαδή, θα πρέπει και εμείς με τη δράση μας να δείχνουμε στην κοινωνία ότι ενστερνιζόμαστε τα προβλήματά της για την υγεία, ότι κάνουμε τα πάντα για καλύτερες υπηρεσίες παρά τις ελλείψεις μας και ότι θέλει πολύ πειθό και πολύ διάλογο, γιατί ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι και αυτοί που διαμορφώνουν την κοινή γνώμη δεν μας δίνουν σε εμάς τα μέσα για να το αναπτύξουμε αυτό, με εξαίρεση βέβαια εσάς που πάντα έχετε φιλόξενο χρόνο και τα περιφερειακά κανάλια, θα το έλεγα. Άρα λοιπόν θέλει μια υπερπροσπάθεια. Σε ό,τι αφορά στους συναδέλφους μου, πρέπει να σας πω ότι το κόστος μιας απεργίας σήμερα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και δυστυχώς έχουμε φτάσει εκεί να μην μπορούν να πληρώσουν για μια απεργία, γιατί παρακρατούνται οι αποδοχές όταν κάνουν απεργία. Θα σας πω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε. Το 2006 εκπαιδευτικοί δάσκαλοι ήμουν πρόεδρος τότε στην Ομοσπονδία, μια απεργία 42 μέρες. Το αίτημα ήταν 1.400 ευρώ καθαρά στο νεοδιόριστο. Σήμερα ο νεοδιόριστος παίρνει περίπου 776 ευρώ. Δηλαδή το μισό αυτού που διεκδικούσαν. Φανταστείτε τι έγινε στην πορεία. Αν λοιπόν δεν συνειδητοποιήσουν όλοι. Εντάξει, μεσολάβησαν πολλά δύσκολα πράγματα στη χώρα. Προφανώς, αλλά και στο μισό. Έτσι. Και στο μισό μετά από. Θέλω να πω δηλαδή ότι αν δεν συνειδητοποιήσουμε όλοι οι εργαζόμενοι, δημόσιο και ιδιωτικό τομέα, ότι μόνο μέσα από την κοινή δράση και μέσα από τη συμμετοχή στις κινητοποιήσεις μπορούμε να ζητήσουμε, δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Η κυβέρνηση σε επίπεδο επιχειρημάτων πιστεύω ότι έχει έλλειμμα. Γι' αυτό και στα ζητήματα του πειθαρχικού και συνάντησε απέναντί της όλη την αντιπολίτευση. 4 πολιτικοί αρχηγοί μίλησαν υπέρ των θέσεών μας και ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Για το 13ο και 14ο μισθό, όλο το πολιτικό σύστημα πλην κυβέρνηση στηρίζει το αίτημα. Αυτό πρέπει να το κατανοήσουν και οι εργαζόμενοι. Γι' αυτό και εδώ στα Γιάννενα είναι μια πολύ μεγάλη προσπάθεια και για τη συμμετοχή του στο συλλαλητήριο στη ΔΕΦ, όπου όπως μαθαίνω θα είναι 3 λεωφορεία που θα έρθουν από εδώ, με στόχο πραγματικά να διαδηλώσουμε, γιατί δεν πάει άλλο. Άρα λοιπόν θέλει μεγαλύτερη πειθό. Πρέπει να διορθώσουμε και εμείς τις κακοδυναμίες που μας μαστίζουν χρόνια ως συνδικαλιστικό κίνημα, αλλά όλοι πρέπει να συνειδητοποιήσουν ότι χωρίς αγώνα, χωρίς διεκδίκηση, χωρίς θυσίες δεν μπορεί τίποτε να αλλάξει. Ίσως θα πρέπει να αφήσετε και λίγο πιο έξω, αν θέλετε, μέσα από τους συνδικαλιστικούς σας φορείς, τις κομματικές ταμπέλες, κύριε Μπράτη. Επιτρέψτε μου να πω, έτσι, για να μπορέσετε πραγματικά, γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ περισσότερα αυτά που σας ενώνουν από αυτά που σας χωρίζουν, προκειμένου να υπερασπιστείτε, έτσι, τα εργασιακά σας δικαιώματα και τα εργασιακά δικαιώματα των συνόλου των συναδέρφων σας. Το συνδικαλιστικό κίνημα και οι παρατάξεις, εκτός μιας θα έλεγα, δεν ήταν ποτέ ταυτισμένες με τα πολιτικά κόμματα. Ευτυχώς αυτό το κατακτήσαμε. Προφανώς έχουν ιδεολογικό-πολιτική αναφορά. Το σίγουρο είναι ότι το συνδικαλιστικό κίνημα πρέπει να επανέλθει στις ρίζες του, ανεξάρτητο, ακιδαιμόνευτο, αυτόνομο. Ο καθένας μπορεί να έχει την πολιτική του αναφορά. Προσωπικά να σας πω ότι αυτό προσπάθησα να το κάνω πράξη όλα τα χρόνια, να αφήνω έξω τις πολιτικές μου προτιμήσεις και να λέμε τα σίκα-σίκα και τη σκάφη-σκάφη. Όταν γίνεται κάτι σωστό να το επικροτούμε, από την άλλη μεριά όταν γίνεται κάτι λάθος θα πρέπει όλοι μαζί να διεκδικούμε την επίλυση του προβλήματος και να διεκδικούμε όλοι μαζί. Τα ζητήματα των μισθών, της σύνταξης, του κοινωνικού κράτους, των προσλήψεων στα νοσοκομεία είναι ζητήματα όλης της κοινωνίας. Δεν είναι ζητήματα διαχωρισμού. Όλοι λοιπόν πάνω σε αυτό πρέπει να στέρξουμε ανεξάρτητα από κομματικές ταυτότητες να τα διεκδικήσουμε. Αυτό βέβαια έχει τον δικό του αντίκτυπο, αν θέλετε, και σε επίπεδο κεντρικής πολιτικής σκηνής, κύριε Μπράτη, έτσι, γιατί σίγουρα όταν θέλεις να εξωστρακίσεις μια κυβέρνηση, δεν ξέρω αν είναι δόκιμος όρος το να εξωστρακίσεις αλλά να διώξεις μια κυβέρνηση για την οποία όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης από κοινού έχουν μια κοινή γραμμή και λένε ότι λάθος η πολιτική που ακολουθεί. Δεν μπορείς να ακολουθεί ο καθένας τον μοναχικό του δρόμο, κυρίως δυνάμεις που επίσης έχουν κοινά σημεία, έτσι, σε πολιτικό επίπεδο και φιλοσοφία. Θα πω σε αυτό που λέτε ότι πέρα από το πρόταγμα που είναι να αλλάξουν οι πολιτικές, προφανώς πρέπει για να πεις στους πολίτες να έχεις και ως πρόταση μια διαφορετική πολιτική προσέγγιση. Τα συνδικάτα δεν είναι κόμματα για να μπουν στη λογική ανατροπής κυβερνήσεων και είναι λάθος να μπαίνουν σε τέτοια λογική. Μπορούν όμως να στηρίξουν ενωτικά και αποφασιστικά αυτό που λέμε ευρεία κοινωνική αντιπολίτευση με βάση τα ζητήματα της επιβίωσης, της ακρίβειας, των εργασιακών σχέσεων. Δεν έχει σημασία αν γίνεται στον ιδιωτικό τομέα και ο δημόσιος τομέας θα στέρξει και θα στηρίξει τις κινητοποιήσεις για το 13ωρο. Άρα πρέπει να υπάρχει μια αλληλεγγύη και θα συμφωνήσω μαζί σου ότι πρέπει να υπάρχει μια
στόχευση ανατροπής αυτών των πολιτικών μέσα από συγκεκριμένες δράσεις. Εμείς θα έλεγα σε σχέση με τα κόμματα είμαστε πιο απελευθερωμένοι να μπορέσουμε να κάνουμε τέτοιες δράσεις και το έχουμε κάνει στην πορεία. Το ζήτημα του 13ου και 14ου μισθού θα έλεγα ότι όλες οι παρατάξεις στην ΑΔΔ το είδαν ενωτικά. Γι' αυτό και έφτασε τόσο ψηλά. Γι' αυτό και πείσαμε όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Γι' αυτό το κάναμε κεντρικό ζήτημα. Έτσι πρέπει να συνεχίσουμε να λειτουργούμε, αν θέλουμε να έχουμε αποτελέσματα. Πάντως, σε αυτό που λέτε αναφορικά με το 13ο και το 14ο μισθό, φτάσατε στο σημείο να προχωρήσετε σε μια πρότυπη δίκη. Κύριε Μπράτη, τι μπορεί να σημαίνει ακόμα αυτό? Ακόμα επικρατεί αφωνία από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Εμείς συμπληρωματικά αξιοποιούμε, αν θέλετε, τη δικαιοσύνη πάνω σε αυτό. Και αυτό ήταν μια επιτυχία που έγινε η πρότυπη δίκη. Δεν ξέρω, λέγανε ότι μέσα στο καλοκαίρι έτσι είχαμε την ενημέρωση ότι κάτι θα λέγανε ως απόφαση. Δεν ξέρω τώρα, δεν έχουν, εξ όσων γνωρίζω και από την νομική μας σύμβουλο, δεν έχουν ξεκινήσει ακόμα οι διασκέψεις. Σε κάθε περίπτωση, κυρία Σταύρου, και το λέω με στεντόρια φωνή, ο 13ος και ο 14ος μισθός θα επανέλθουν με πολιτική απόφαση, όπως με πολιτική απόφαση κόπηκαν. Όποια και είναι η απόφαση του δικαστηρίου. Για μας αυτό το ζήτημα θα είναι πρώτο. Το αίτημα είναι δίκαιο. Οι άνθρωποι στο δημόσιο παίνονται, θα τους δώσει μια σημαντική ανάσα. Παντού υπάρχει ο 14ος μισθός στον ιδιωτικό τομέα και καλώς υπάρχει. Όμως αυτό το αίτημα δεν πρόκειται να το αφήσουμε. Η σημερινή κυβέρνηση μπορεί να μην θέλει να το δώσει για τους δικούς της λόγους, γιατί δεν αποτελεί πολιτική της επιλογή. Σίγουρα θα το δώσει μια άλλη κυβέρνηση. Έτσι γίνεται στη ζωή πάντα. Εμείς στοχεύουμε στο να την πείσουμε και αυτή την κυβέρνηση να το δώσει. Δεν θέλει, για της με χαρά της. Δεν θα το εγκαταλείψουμε μέχρι να ικανοποιηθεί. Όποια και είναι η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Οπότε λοιπόν ο αγώνας μέχρι τέλους πάνω σε ό,τι αφορά το 13ο, 14ο είναι μισθό. κορυφαίο ζήτημα για μας. Και από εκεί και πέρα, όπως είπατε και εσείς, η κινητοποίηση η μεθαύριο στη Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης θα αποτελέσει την απαρχή για ένα θερμό αγωνιστικά ακριβώς, τον οποίο θα αποφασίσουμε έτσι τη συνέχεια εδώ στα Γιάννενα στις 5 και στις 6 του Οκτώβρη, όπου θα κάνουμε την πανελλήνια συνδιάσκεψη της ΑΔΔ με όλο το Γενικό Συμβούλιο και τους Προέδρους των Νομαρχιακών Τμήματων, όπου θα αποφασίσουμε για τα επόμενα απεργιακά βήματα, αν θέλετε, συνεχίζοντας τις κινητοποιήσεις που το εναρκτήριο λάκτισμα θα είναι η ΔΕΘ μεθαύριο. Εδώ στα Γιάννενα θα αποφασίσουμε για το επόμενο απεργιακό βήμα. Και σίγουρα η χρονιά φέτος θα είναι πιο πυκνή σε κινητοποιήσεις, με πρώτα τα ζητήματα αυτά που σας είπα, της επιβίωσης των εργασιακών σχέσεων, των προσλήψεων, της κάλυψης των κενών, έτσι ώστε να υπάρχουν καλύτερες υπηρεσίες προς τους πολίτες. Επιδιώκοντας παράλληλα, φαντάζομαι να έχετε και ανοιχτούς τους διάβλους επικοινωνίας με τα αρμόδια υπουργεία και την κυβέρνηση σε επίπεδο συζήτησης και διαλόγου, αρκεί να εισακούγεστε κιόλας, όχι μόνο να συζητάτε. Είχαμε πρόσφατα μία συνάντηση με τον Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Πιερακάκη. Προφανώς και έχουμε συναντήσεις. Ακόμα και για τα απλά ζητήματα δεν υπάρχουν απαντήσεις. Λέμε, παραδείγματος χάρη, ότι πληρώνουμε. Υπάρχει το πάγωμα της διετίας 16-17, μια παγκόσμια πρωτοτυπία που ούτε αυτό ξεπαγώνει. Όταν πήγαμε λοιπόν, είχα μία φύσα επαναφορά του 13ου και 14ου μισθού τώρα και την έβαλα μπροστά και λέω: πείτε μας ένα ναι και φεύγουμε. Η απάντηση λέει είναι όχι. Έτσι όμως δεν μπορεί να γίνει ένας διάλογος επί της ουσίας και ούτε μπορεί να είναι αυτό η συλλογική διαπραγμάτευση, να δούμε μια φορά τον Υπουργό Οικονομικών. Είδαμε και τον Υπουργό Εσωτερικών, του κάναμε και παρατηρήσεις στο ζήτημα του πειθαρχικού, αλλά μια χαρά το προχωρήσαν κατά εντολή του Πρωθυπουργού. Οι συναντήσεις θα πρέπει να είναι ουσιαστικές και ουσιαστικές τις συναντήσεις τις κάνει μόνο όταν θεσμοθετηθούν οι συλλογικές διαπραγματεύσεις. Όπου εκεί ο καθένας θα λέει την άποψή του, θα καταγράφεται και με επιχειρήματα θα μπορείς να πείσεις. Τα ζητήματα της εργασίας, των μισθών, ο κάθε εργαζόμενος θα πρέπει να έχει τη δυνατότητα να διαπραγματεύεται με τον εργοδότη του την αξία της εργασίας του. Όταν πάει καλά μια επιχείρηση, δεν μπορεί να μην εισπράττει ο εργαζόμενος τίποτε από αυτό το κέρδος, στο οποίο ο ίδιος το βγάζει με την εργασία του. Άρα λοιπόν συναντήσεις ναι, ευήκο όταν έχουμε προς την πλευρά της κυβέρνησης, δυστυχώς. Το καλάθι για μας είναι μικρό έως ανύπαρκτο φέτος. Είναι αυτό που είπα στην αρχή. Θα είναι αντιστρόφως ανάλογο με το μεγάλο καλάθι το οποίο θα ηγηθεί της πορείας μεθαύριο στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Βέβαια, το οξύμορο είναι ότι λέγεται ότι το καλάθι είναι 1,5 δις, όσα μας πήρε από τους φόρους από πέρυσι μέχρι φέτος. Δηλαδή, είναι πραγματικά κανείς να πει ότι είναι ντροπή πράγματι που έστω το ζήτημα του 13ου μισθού, τουλάχιστον αυτό σε πρώτη φάση, η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός δεν επιλέγουν να το δώσουν στους εργαζόμενους στο δημόσιο.
Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την Εγώ, δυνατότητα να συνομιλήσουμε, κύριε Μπράτη, και θα έχουμε τη δυνατότητα. Και για το ρεπορτάζ που είδα πριν, που ήταν αναλυτικότατο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ πραγματικά, γιατί μας δίνετε τη δυνατότητα μέσα από μια τέτοια ποιοτική και επικοδομητική συζήτηση να παρουσιάσουμε τις θέσεις μας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ και πάλι. Καλή συνέχεια.